καλά τη νύχτα. Ο ύπνος μου έλειπε. Εις την σκιά του πελωρίου δέντρου, εν μέσω των μικώνων του των κατακοκκίνων, ο μορφεύς ήλθε και με βαφκάλισε και μη έδειξε εικόνας ως εις περίεργων πεδίων. Μου εφάνει ότι το δέντρο έσωζον καθ' ύπνον την έννοια του δέντρου. Μικρόν κατά μικρόν μετέβαλεν όψη, είδος και μορφή. Εις μίαν στιγμή η ρίζα του μου εφάνει ως δύο ωραίοι εύτορνοι μνήμη, κολλημένε η μία επάνω εις την άλλη. Οι τα κατολίγων εξεκόλλησαν και χωρίστησαν εις δύο. Ο κορμός μου εφάνει ότι διεπλάσσετο και μορφούτο εις οσφήν, εις κοιλία και στέβη, με δύο κόλπους γλαφυρούς, προέφερες. Οι δύο παμέιστοι κλάδοι μου εφάνισαν ως δύο βραχίονες, χείρες ορεγόμενε εις το άπειρο. Ήταν κατερχόμενε συγκαταβατικός προς την γη, ευθύς εγώ εκεί, και το βαθύθεον αιθαλές φύλλωμα μου εφάνει ως κόμη πλουσία κόρης, αναδεδειμένη προς τα άνω, ήτα λιωμένη, κυματίσουσα, χαλαρωμένη προς τα κάτω. Το πόρισμά μου, το εν ονείρο εξαθέν και εις λύρων εν είδη συλλογισμού διατυπωθέν, υπήρξε τούτο. Α, δεν είναι δέντρο, είναι κόρη. Και τα δέντρα, όσα βλέπουμε, είναι γυναίκες. Όταν με το λίγον εξύπνησα, ως συνέχεια του ονείρου, έσχον εννοώ την ανάμνηση της ιστορίας του τυφλού, τον οποίον ο Χριστός εθεράπευσε, καθώς είχον ακούσει το διδάσκαλόν μας στην Ιεράν Ιστορία. Καταρχάς μεν είδε τους ανθρώπους ως δέντρα. Δεύτερο δε, τους είδε καθαρά. Πλην δεν εξύπνησα ακόμη. Πριν ακούσω τι έλεγε το φάσμα, η κόρη, η δρύς, είχε λάβει φωνή και μη έλεγε. Είπε να μου φυστούν, να μην με κόψουν, για να μην κάνω ακουσίως κακόν. Δεν είμαι εγώ νύφη αθάνατος, θα ζήσω όσο αυτό το δέον. Είπε να μου φυστούν, να μην με κόψουν, δια να μην κάνω ακουσίως κακόν. Δεν είμαι εγώ νύμφη, αθάνατος. Θα ζήσω όσον αυτό το δέντρο. Εξύπνησα έντρομος και έφυγω. Ή το είδη μεσημβρία και ο ήλιος εμεσουράνει, έκαιν υψηλά, υπεράνω της κορυφής της δριός, ή της ήτο σκιά διαπέραστος. Από τον αντικρινών λόφων ήκουσα φωνή να με καλεί εξ ονόματος. Ήτον εις μικρός βοσκός, με την κάπαν του, με τη στραβολέκαν του και με 10 έδας, τας οποίας οδήγει. Μου εφώναξε ότι ο πατήρ μου με ανεζήτη ανήσυχος και να τρέξω, να φτάσω ταχαίως εκεί κάτω. Δεν εννοήσα τίποτε από το μαντικό όνειρο. Αργότερα
εδάχθην από εγχειρίδιο μυθολογίας ότι αμαδριάς συναποθνίσκει με την δρύν. Εν ή ευρίσκεται ενσαρκωμένη. Μετά πολλά έτη, όταν ξενιτευμένος από μακρού επέστρεψα εις το χωρίο μου και επεσκέφθην τα τοπία εκείνα τα προσκυνητήρια των παιδικών μου αναμνήσεων, δεν έβρον πλέον ουδέ των τόπων, εν θα ήτο ποτέ ιδρύς η βασιλική, το πάγκαλον και μεγαλοπρεπές δένδρον, η νύμφη, η ανάσωσα των δρυμώνων. Μία γραία με την ρόκα της, με 2 προβατίνας, τας οποίας έβοσκεν εντός αγρού πλησίων, ευρίσκετο εκεί, καθημένη έξωθεν της μικράς καλύβης της. Όταν την ρώτησα τι είχε γίνει το μεγάλο δένδρο, το οποίον ήτον ένα καιρόν εκεί, εκείνη μη απήντησε. Ο σχορεμένος ο Βαργαίνης το έκοψε, μα και εκείνος δεν είχε κάμινη σάφ με το τσεκούρι του, όλο θεόρατα δέντρα, τόσο σημαδιακά πράγματα. Σαν το κόψε κι ύστερα, δεν είδε χαΐρι και προκοπή. Αρρώστησε και σε λίγες μέρες πέθανε. Το μεγάλο δέντρο ήταν στοιχειωμένο. Ο σχορεμένος ο Βαργαίνης το έκοψε. Μα και εκείνος δεν είχε κάμινη σάφη με το τσεκούρι του. Όλο θεόρατα δέντρα. Τόσο σημαδιακά πράγματα. Σαν το κόψε κι ύστερα, δεν είδε χαΐρι και προκοπή. Αρρώστησε και σε λίγες μέρες πέθανε. Το μεγάλο δέντρο ήταν στοιχειωμένο.